Λοιπόν, και επιστρέψαμε παρέα με τον Δημήτρη από τους Διόνυσος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι έγινε, τι κάνεις? Εδώ στον αγώνα. Τα ίδια, πώς τα ξέρεις. Λοιπόν, πάμε πριν πούμε για το βρωμάι μπατσίλα και όλα αυτά, γιατί θα πούμε και για αυτά, δεν μπορούμε να μην πούμε. Ειδικά τώρα με ποια τελευταία γεγονότα συνέχεια γίνονται, έτσι. Να μην χάνουμε το ενδιαφέρον μας. Ναι, να μην χάνουμε το ενδιαφέρον μας, ακριβώς. Πάμε όμως θέλω να μου πεις για την παράσταση, γιατί είναι κάτι τελείως διαφορετικό από ό,τι σας έχουμε συνηθίσει. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Καταρχάς, πριν πάμε να μου πεις λεπτομέρειες, θέλω να μου πεις πώς προέκυψε όλο αυτό, δηλαδή τι έγινε και οι Διόνυσοι το γύρισαν έτσι. Κοίταξε να δεις. Είχαμε αυτή την σκέψη καιρό. Πριν χρόνια προσπαθήσαμε μάλλον να κάνουμε το εγχείρημα, αλλά ήταν πρωτόγνωρο για μας και δεν μπορούσε να υλοποιηθεί. Γιατί ξέρεις τώρα, όταν είναι ένα θεατρικό, έχει να κάνει και με ζωντανή μουσική, έτσι. Ναι. Έχει να κάνει με ένα κάρο άτομα. Δηλαδή πρέπει να βρισκόμαστε 30 άτομα, να προσπαθούμε να συνεννοηθούμε, να προσπαθούμε να βρούμε άκρη, οπότε δεν είχε προχωρήσει. Τώρα βρέθηκε ένας άνθρωπος, ένας φίλος, ο Άγγελος ο Σταματιάδης, ο οποίος είχε αυτή την ιδέα, κυρίως πάνω στα πεζογραφήματα του Καβαδία. Μας φώναξε, μας είπε την ιδέα του, μας φάνηκε πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή μας εξήταρε όλο αυτό το γεγονός. Οπότε είπαμε και εμείς το ναι με μεγάλη χαρά, τα βάλαμε κάτω και σιγά σιγά αρχίσαμε να το δουλεύουμε. Σιγά σιγά, πρέπει να πήρε πολύ καιρό, έτσι. Άστε να πάνε. Επίπονο. Πολλές ώρες. Πολύ, ξέρεις, γιατί και εμείς έπρεπε να δουλέψουμε πάνω σε μια άλλη βάση, την οποία δεν έχουμε συνηθίσει να δουλεύουμε. Οπότε ήταν δύσκολο για μας, αλλά βαίνουν καλώς τα πράγματα όλα. Άρα δηλαδή θα δούμε μάλλον πάνω στη σκηνή, έτσι, τους Διόνυσος σαν μπάντα, αλλά σε κάτι τελείως διαφορετικό, έτσι. Ναι. Θα είναι ζωντανή μουσική. Θα παίξουμε 12 κομμάτια του Καβαδία, στο οποίο θα υπάρχει αλληλεπίδραση με ηθοποιό που θα είναι και θα κάνει τις αφηγήσεις Νομινάς ο Ζώης, όπως και ένα χορευτικό με την αέρια ομάδα του Σπαρτακός, χορευτική ομάδα, ξέρεις, που θα κάνει ακροβατικά, χορό κτλ. Και όλο αυτό θα δέσει με ένα πολύ ωραίο τρόπο. Κοίταξε να δεις. Είναι δύσκολο, είναι περίεργο, αλλά το αποτέλεσμα είναι πολύ καλό. Εμείς έχουμε πειράξει φυσικά τα κομμάτια, μας ξέρεις, καταλαβαίνεις. Άρα θα ακούσουμε δηλαδή Καβαδία σε ροκ έκδοση, έτσι. Ναι, τα περισσότερα κομμάτια οφείλω να ομολογήσω ότι θα είναι δυνατά αρκετά. Ας πούμε το Κουροσίβο και το Καραντί είναι πολύ καλά, αλλά και στα αργά κομμάτια του και στα ερωτικά του έχουμε δώσει ένα άλλο ύφος. Έτσι λίγο πιο σκοτεινό, λίγο πιο περίεργο. Ενδιαφέρον. Και είπαμε είναι τις 2 Κυριακές 4 και 11 Δεκεμβρίου, έτσι. 4 και 11 Δεκεμβρίου στο Θέατρο Αυλαία στον Πειραιά. Και ο Θεός βοηθός. Εισιτήρια όποιος θέλει, πού μπορεί να βρει? Μπορεί να μπει μέσα στο link από τη σελίδα μας, είναι στη Ticket Services. Εκεί πέρα υπάρχουν ακόμα διαθέσιμα για την πρώτη ημέρα, νομίζω υπάρχουν, ναι υπάρχουν. Αλλά οι καλές θέσεις, ξέρεις, όσο περνάνε οι μέρες έχουν αρχίσει και εξαντλούνται. Μάλιστα. Ωραία, ανυπομονούμε λοιπόν να δούμε και τους Διόνυσος έτσι λίγο διαφορετικούς. Ναι, να δούμε. Και τώρα φαντάζομαι, θα σε ρώταγα αν θα βγει κάτι καινούριο, κάποιο τραγούδι, κάποιο live, αλλά τώρα να φανταστώ με την παράσταση και αυτά δεν υπήρχε χρόνος για κάτι τέτοιο, έτσι. Κοίταξε να δεις. Παρόλα αυτά, εμείς το Σάββατο 17 του Δεκέμβρη θα εμφανιστούμε στο Στραγάλι στη Νίκαια. Ναι, σε ακουστικό live. Η αλήθεια είναι ότι θέλαμε να κάνουμε κάτι, αλλά όπως καταλαβαίνεις ο χρόνος ήταν πολύ περιορισμένος και είπαμε με τον καινούριο χρόνο να αρχίσουμε να το δουλεύουμε καλύτερα. Έχουμε κάποιες σκέψεις στο μυαλό για μια περιοδία. Θα δούμε.
Θα σε πάρουμε μαζί άμα είναι. Λίμωνο. Οφείλω να πω στους ακροατές, για όσοι δεν το ξέρουν, ότι έχεις έρθει σε αρκετές περιοδίες μαζί μας και έχεις βιώσει μερικές καταστάσεις, τις οποίες βέβαια στον αέρα δεν μπορούμε να πούμε. Η αλήθεια είναι. Δεν ξεχνιούνται αυτές, ναι. Για τραγούδι καινούργιο κάτι θα βγει? Ναι, έχουμε ήδη ηχογραφήσει αρκετά κομμάτια. Με τον καινούριο χρόνο και αυτό να περάσει το 22. Σκεφτόμαστε να βγάλουμε δίσκο και λογικά θα βγει και στη μορφή βινιλίου. Μια χαρά. Ωραία, οπότε από το 23 δηλαδή. Καινούργια τραγούδια, έτσι. Ναι, ακριβώς, καινούργια τραγούδια. Υπήρχε μια άποψη να βγει διπλό βινίλιο. Γι' αυτό σε ρωτάω, γιατί κάτι θυμόμουν ότι θα έβγαζες. Κοίταξε, αυτό ήταν προ-κορονοϊού το 20. Εμείς κλείναμε 20 χρόνια δισκογραφία και θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να κλείσουμε τα 20 χρόνια με ένα διπλό βινίλιο, στο οποίο το πρώτο θα ήταν καινούριο υλικό και στο δεύτερο θα ήταν απολύμαστη δισκογραφική πορεία. Αλλά ήρθε ο κορονοϊός, ξέρεις, και τα διέλυσε όλα. Ακριβώς. Και κυρίως τα κατασταλτικά μέτρα, έτσι, της κυβέρνησης ήταν αυτά τα οποία μας έφτασαν σε αυτό το σημείο. Θα σε πήγαινε εκεί, ναι, σίγουρα. Το ξέρω, σε πρόλαβα. Παρ' όλα αυτά, ναι, ήταν μια πολύ καλή αφορμή ο κορονοϊός για να ξεκινήσουν όλα αυτά. Έτσι, για να θυμίσουμε ότι όλα ξεκίνησαν τις πρώτες μέρες που καταργήθηκαν και καλά έγιναν παράνομες οι διαδηλώσεις, σιγά-σιγά. Μετά με το πρόσχημα του κορονοϊού είχαμε τις απαγορεύσεις. Λογοκρισία της μουσικής, το κυριότερο, λογοκρισία της τέχνης κυρίως. Και άντε να περάσεις περίοδο καραντίνας χωρίς τέχνη, χωρίς μουσική, χωρίς θέατρο, χωρίς ταινίες, χωρίς οτιδήποτε, χωρίς βιβλίο. Απλά ήταν όλα δρομολογημένα και όπως λέμε και στο Βρωμάει Μπατσίλα ήταν ενορχιστρωμένα αριστοτεχνικά. Να φανταστώ έτσι, αυτό σου βγήκε μέσα στην καραντίνα λόγω της καταστολής και τα επεισόδια που γινόντουσαν πολύ συχνά τότε έτσι, μέσα στην καραντίνα. Κοίταξε, η καραντίνα ήταν δύσκολη περίοδος. Εμείς το βλέπαμε να έρχεται, όχι την καραντίνα, αλλά αυτά τα μέτρα. Τα έχουμε ξανασυζητήσει πολλές φορές μαζί. Και η αφορμή κιόλας και για το Βρωμάει Μπατσίλα ήταν μια ωραία εμπειρία που είχα κι εγώ σε ένα νησί της Πάρου μαζί με πολλά άλλα και άρχισα να βλέπω, φαντάσου την εποχή της καραντίνας, ρε παιδί μου, ο κόσμος, δηλαδή εκεί που λέμε μέσα για τους νοικοκυρέους ρουφιάνους, έχει να κάνει κυρίως με αυτούς οι οποίοι κοιτάγανε να δούνε αν εσύ θα μαζευτείς σε ένα σπίτι, αν θα πας την πρωτοχρονιά κάπου σε ένα πάρτι, οτιδήποτε, να πάρουν τηλέφωνο για να σε δώσουν. Και αυτοί οι ίδιοι πήρανε τα μάτια όταν ο τύπος στο δίπλα διαμέρισμα μπορούσε να βιάσει ένα παιδάκι, να χτυπήσει τη γυναίκα του, να τη σπάσει το ξύλο ή να τη σκοτώσει. Αυτοί όλοι οι ρουφιάνοι, ο ρουφιανισμός δεν είναι ο ρουφιάνος ο οποίος το κάνει για να επιβραβευτεί. Το κάνει από ανάγκη και αυτός είναι ο χειρότερος. Έτσι. Και θυμάμαι και όλες αυτό το νούμερο που είχαν δώσει τότε. Είχαμε και ρεκόρ έτσι, καταγγελιών δηλαδή. Δηλαδή ήταν όλη η Ελλάδα ρουφιάνη εκείνη την εποχή. Πίστευες κάτι διαφορετικό εσύ? Όχι. Από όλα αυτά που έχεις δει? Όχι. Γιατί δεν είναι ότι είμαστε πρόβατα. Γιατί τα πρόβατα ακολουθούν κάποιον. Μπορεί να τους πάει να τους ρίξει στον γκρεμό, αλλά ακολουθούν κάποιον. Έχουν την εντύπωση ότι κάνουν το σωστό. Είμαστε βόδια. Τρώμε χορτάρι, είμαστε κάτω από τον ήλιο και κάνουμε μου. Αυτό είναι το μόνο. Και ούτε τον έρωτα μπορούμε να απολαύσουμε γιατί είμαστε ευνοχισμένοι. Αυτό. Και τώρα για την καταστολή που λες και τη βία την αστυνομική. Ξέρεις, όσο ρε παιδί μου δεν τιμωρούνται και μένουν ατιμόρυτοι, τόσο αυτά τα περιστατικά αυξάνονται. Γι' αυτό και έχουμε πλέον αυτό το σημείο να είναι σχεδόν καθημερινά τα περιστατικά αυτά. Εννοείται. Σου λέω είναι ευχαρίστησή τους να δείχνουν ότι κάνουμε κουμάντο με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Το βλέπεις, καταρχάς έχουν γίνει τα χειρότερα γύρω μας, σκάνδαλα από το οτιδήποτε, έτσι. Και εμείς τίποτα, εδώ καθόμαστε και κοιταζόμαστε και βγαίνουν, ξέρω εγώ, και λέει «Α, οι νέοι δεν επαναστατούν» κτλ. Το λένε αυτοί οι οποίοι
τη δεκαετία του 80 λέγανε κοίτα τη δουλίτσα σου, μπες στο δημόσιο, μην κοιτάς τι κάνει ο δίπλα. Όλοι αυτοί οι βολεμένοι λένε σε εμάς τώρα να σηκωθούμε να βγούμε στους δρόμους. Δηλαδή εντάξει. Ναι. Το μεταξύ εσύ βλέπουμε τώρα σχεδόν πραγματικά καθημερινά βιασμούς, παιδεραστίες. Τώρα βγήκε η Κιβωτό του κόσμου. Ήτανε πάντα έτσι. Τώρα ξαφνικά έχουν γίνει τόσα πολλά τα φαινόμενα. Δεν μπορώ και εγώ να αντιληφθώ την όλη αυτή η κατάσταση που συμβαίνει. Πάντα υπήρχε κάτι, αλλά σε τέτοιο σημείο δεν νομίζω. Ίσως τότε να κρυβόταν, ξέρεις, να μην υπήρχε τόσο μεγάλη προβολή. Αλλά εδώ και τώρα, δηλαδή που έχουμε τα social media και μπορούμε να επικοινωνούμε καλύτερα, ακόμα και τώρα προσπαθούν όλα αυτά να τα καλύψουν κάτω από, ξέρεις, από τη μοκέτα. Αλλά κάπου τους ξεφεύγει. Από τα γεγονότα τότε στη Νέα Σμύρνη μέχρι το τελευταίο τώρα από το Μίχο μέχρι και την Κιβωτό του κόσμου. Καλά, η Κιβωτός είναι κάτι άλλο, γιατί όπου μπαίνει η θρησκεία μέσα, ξέρεις. Ναι. Δεν θέλω να επεκταθώ, τα έχουμε πει πολλές φορές. Ναι. Με τον ένα τον άλλο τρόπο. Μπορεί να μην είναι αν θέλεις, με το μανδύα της θρησκείας, αλλά έχει να κάνει με μία μορφή ιδρύματος που με τον ένα τον άλλο τρόπο κάπως εκμεταλλεύεται τη θρησκεία. Ναι. Τι να πω, δηλαδή είναι... Πάντως είδα πάλι δημοσκόπηση χθες, 10 μονάδες σταθερά ο Κυριάκος μπροστά, έτσι. Και λίγα, καταρχάς, εγώ σου λέω, αν ήμουν ο Μητσοτάκης, μας έκανε τα χειρότερα. Καλά, γιατί, στο ξαναλέω, είμαστε άβουλα όντα. Κανείς δεν μιλάει. Αυτό σου λένε τη δουλίτσα σου, κοίτα εκεί, δεν πειράζει, να πεις και ένα ευχαριστώ και έχει ο Θεός. Ο Θεός μπορεί να έχει, εγώ δεν έχω όμως, φίλε. Αυτή είναι η διαφορά, η ουσιώδητη διαφορά. Και δεν μιλάω. Κάθομαι σπίτι μου και εντάξει, θα μου δώσει χαρτζηλίκι ο μπαμπάς μου, θα κόψω το τέτοιο, δεν θα έχω ρεύμα, δεν πειράζει. Αυτά, έτσι δουλεύει, είναι δομημένη η κοινωνία μας. Γιατί δεν έχουμε μόρφωση και η μόρφωση δεν έρχεται στο σχολείο. Στο σχολείο απλά έρχονται πληροφορίες. Παιδεία. Εμείς είμαστε βάση δεδομένων. Άρα παίρνουμε τις πληροφορίες, αλλά δεν έχουμε την κριτική ικανότητα να μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Δεν έχουμε παιδεία βασικά, ναι, αυτό που λες. Ναι, αλλά έχουμε καλά στην νοικοκυριού όμως, Δημήτρη. Ναι, χαίρομαι. Εγώ πάω μέσα, πάω στο σούπερ μάρκετ, παίρνω μακαρόνια με 62 λεπτά. Πολύ ωραία, υπέροχα. Ξέρεις, και πρώτα απ' όλα... είναι αυτό που όταν ήταν αντιπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία έλεγε ότι να ζουν με επιδόματα, μας κάνει η Βενεζουέλα, θα παίρνουμε κοπόνια κτλ. Και τώρα το βιώνουμε πραγματικά. Κυριολεκτικά, δηλαδή, ναι. Βλέπεις τον κόσμο να πηγαίνει και να κοιτάει και να σου λέει έχουμε 2022, θα πούμε στο 2023. Αντιλαμβάνεσαι τι λέμε. Δηλαδή, όταν ήμασταν μικροί, διαβάζαμε κόμιξ και τέτοια και λέγαμε πού θα πετάνε τα αυτοκίνητα. Ξέρω εγώ, το 2020 και εμάς το 2020 μας μαθαίνανε να πλένουμε τα χέρια μας σωστά και να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ και να μπορούμε να διαβάζουμε τις ετικέτες για να δούμε ποιο είναι πιο φθηνό. Ναι, τραγικό. Πάντως είδες, υπάρχουν και βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Βλέπε Πάτση, τώρα βγήκε και ένας... Ναι. Από την Κεφαλονιά νομίζω, βγήκε δεύτερος τώρα που έχει την Ντουβάλη, διάβαζα σήμερα, που παίρνουν τα σπίτια του κόσμου, έτσι. Ναι, γιατί όχι. Αφού είναι το σύστημα, είναι δικό τους, δουλεύει για αυτούς, προστατεύουν τα δικά τους παιδιά. Έτσι είναι δομημένο. Και ξέρεις τι, τους δικαιολογούν. Δηλαδή μπορεί να είναι κάποιος που να χάνει το σπίτι του, μπορεί να είναι κάποιος που να υποφέρει και λέει δεν πειράζει, φτιάχνει την Ελλάδα, υπομονή. Και πεινάνε άνθρωποι, ρε φίλε. Ψάχνουν στα σκουπίδια, ξαναγυρίσαμε εκεί πάλι. Ναι, τραγικό. Πραγματικά. Γυρίσαμε εκεί, όπως το είπες. Δεν ξέρω, γενικά... Δεν είμαι... Ξέρεις, ρε παιδί μου, κανονικά είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, αλλά δεν τα βλέπω τώρα πολύ θετικά τα πράγματα γενικά. Τι να δεις θετικό, ποιο βλέπεις, τι βλέπεις στην τηλεόραση, τι ακούς, ώστε να σου δίνει κουράγιο για την αυριανή μέρα. Ναι.
Δεν υπάρχει και κάτι χαρούμενο, το πούμε. Ή να ξέρεις να σε κρατήσει να πεις ναι ρε παιδί μου, κάτι γίνεται εδώ. Άστο, δηλαδή όσο μπαίνεις σε αυτή τη λογική, που δεν υπάρχει λογική φυσικά, ταλαιπωρείς τον εαυτό σου, σκεφτόμενος όλα αυτά που έχεις βιώσει, που λέγαμε τι θα γίνει τότε, θα πάει η Ελλάδα μπροστά, Ευρωπαϊκή και Οικονομική Ένωση και όλα ωραία και καλά, και βλέπουμε ότι δεν ξέρω τι γίνεται. Δηλαδή έχουμε χωριστεί, έχουμε συνδέσει την τιμή του φυσικού αερίου με την τιμή του ηλεκτρικού, από που και που δεν μπορώ να το αντιληφθώ καν. Γιατί στην ουσία και το φυσικό αέριο είναι ορυκτό καύσιμο, έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα τι κάνουμε, ρίχνουν πυρηνικά στην Ουκρανία και εμείς παίρνουμε χάρτινα καλαμάκια. Δηλαδή εντάξει, είπα να πιεις ένα καφέ σε πλαστικό ποτήρι και σου βάζει χάρτινο καλαμάκι. Το θεϊκό είναι αυτό, πλαστικό ποτήρι με χάρτινο καλαμάκι όμως, εντάξει. Και λέμε σώζουμε το περιβάλλον. Δηλαδή ο πλανήτης, τα έχουμε ξαναπεί, ο πλανήτης δεν θα καταστραφεί. Δεν πάει να του ρίξουμε 800.000 πυρηνικά. Εμείς θα καταστραφούμε. Ο πλανήτης δεν θα είναι βιώσιμος για μας. Ο πλανήτης μια χαρά θα υπάρξει μετά από εμάς, όπως υπήρξε εκατομμύρια χρόνια πριν. Λοιπόν, ακούσαμε και το τελευταίο φεγγάρι. Γυρίσαμε εδώ με τον Δημήτρη από τους Διόνυσος. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω τώρα, γιατί θα κλείσουμε σε λιγάκι με ένα κομμάτι σαν πράξη ερωτική. Τι θες να ρωτήσεις? Και τώρα θέλω εδώ, γιατί ξέρεις, μου ακούγεται ρε παιδί μου το σαν πράξη ερωτική. Λίγο, τι εννοείς δηλαδή? Πώς συνδέεται το τέλος με το τέλος σαν πράξη ερωτική ή το τέλος στη μη ερωτική πράξη? Τι γίνεται εδώ? Κοίταξε να δεις. Ας πούμε ότι το τελείωμα μιας ερωτικής πράξης είναι ο οργασμός, είναι η κορύφωση. Εκεί έρχεται το τελείωμα. Άρα, αν θεωρήσουμε ότι η ζωή τελειώνει στο θάνατο, για να μπορείς να αντιληφθείς τη σημαντικότητα της στιγμής, το αντιλαμβάνεσαι επειδή είσαι θνητός, επειδή υπάρχει ένα τέλος. Στην ουσία, και ένα λουλούδι να μυρίσεις, είναι μοναδικό, γιατί μετά η επόμενη στιγμή είναι κάτι άλλο. Έχει μεσολαβήσει κάτι πολύ σημαντικό που είναι ο χρόνος. Οπότε, επειδή κάθε στιγμή είναι μοναδική, η κορύφωσή της και ο θάνατος μας κάνει να εκτιμήσουμε τη ζωή. Άρα και σε μία σχέση, το τέλος θυμίζει μια ερωτική πράξη. Εσύ πρέπει να βιώνεις κάθε στιγμή αυτό που δίνει η μοναδικότητά του. Αν κατάλαβες, κατάλαβες. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι είναι η θνησιμότητα. Δεν λέω ότι ο θάνατος, ρε παιδί μου, είναι η κορύφωση με την έννοια ότι πιο σημαντική στιγμή, αλλά είναι αυτή, το ότι είσαι θνητός σε κάνει να εκτιμήσεις ότι κάθε λεπτό, κάθε πράγμα που βιώνεις είναι μοναδικό. Έτσι και σε κάποια σχέση σου να ξέρεις να εκτιμάς κάθε λεπτό. Αυτό είναι το βασικό νόημα του όλου κομματιού. Ωραία. Θα το ακούσουμε σε λιγάκι αυτό. Πάμε τώρα να θυμηθούμε άλλη μία για την παράσταση, έτσι. Το ημερολόγιο ενός τιμονιέρη. Είναι πεζογράφηματα του Καβαδίας, τα οποία ο Άγγελος και ο Μινάς, ο Άγγελος Σταματιάδης και ο Μινάς ο Ζώης τα υλοποιήσανε, τα βάλαν κάτω, κάνανε την επιλογή, κάνανε την επιμέλεια και εμείς κάναμε την επιμέλεια της μουσικής μαζί με την ακροβατική χορευτική ομάδα του Σπάρτακου. Προσπαθήσαμε να δώσουμε μορφή σε όλα αυτά, μουσική μορφή ας πούμε, πάνω στην ιδέα του Άγγελου, να το κάνουμε πράξη. Άλλωστε ο Καβαδίας ήταν ένας ποιητής ο οποίος στην ουσία αυτό που εμείς θα κάνουμε πράξη είναι ένα, αν θέλεις, έργο το οποίο ξεκινάει κάπου μετά τη δεκαετία του 30 και
ας πούμε φτάνει έως σήμερα, γιατί οι αγωνίες ενός ναυτικού, οι σκέψεις του, το ότι πρέπει να συμβιώσει με 5 άτομα σε ένα πολύ μικρό χώρο, είναι τα ίδια και τώρα. Και ο Καβαδίας είναι ένας πολύ σημαντικός ποιητής, κυρίως λόγω της μελοποίησης του Μικρούτσικου, αλλά και πριν ήταν εξίσου σημαντικός. Θέλω να σου πω, πάντα η μουσική βοηθάει στην αναγνωρισιμότητα μετά το θάνατό του. Βέβαια. Τον είχαν ερωτήσει κιόλας, του είχαν πει ότι είσαι πολύ μεγάλος ποιητής και αυτά και εκείνα, και εκείνος είχε πει θα ήμουν πολύ μεγάλος αν αυτά που περιέγραφα στα ποίηματά μου δεν τα είχα ζήσει. Ωραία, ωραία. Και 17 έχετε μάλλον ακουστικό live Διόνυσος στο Στραγάλη. Στο Στραγάλη, και έτσι θα κλείσουμε και τη φετινή χρονιά. Στο Στραγάλη να κάνω εγώ μια ερώτηση τώρα. Στο Στραγάλη θα παίξετε και Χαρούλη που είχατε παίξει στη Φιλαδέλφια? Χαρούλη στη Φιλαδέλφια? Ναι ρε εσύ, δεν το θυμάσαι? Είχα πιει. Όχι, ο Θαμώνας είχε πιει και σου ζήταγε Χαρούλη επίμονα. Α, ναι ρε, το θυμήθηκα. Το θυμήθηκα, πολύ καλό. Θυμήθηκα όμως και εκείνη την περιοδία που είχαμε κάνει τότε Βερβαίνη, Πάτρα, Ναύπαχτος, Κυπαρισία και κάτι άλλα που είχες χάσει σε ένα στοίχημα. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάς. Λοιπόν, και πάμε να αφήσουμε τους Διόνυσος με το σαν πράξη ερωτική. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Άγγελε. Εμείς ευχαριστούμε για το βήμα και την ευκαιρία που μας δίνεις να πούμε αυτά τα πράγματα που έχουμε μέσα μας. Και εμείς θα τα πούμε 4 και 11 Δεκέμβρη, έτσι. Yeah. Στο Θέατρο Αυλαία. Ακριβώς, στον Πειραιά. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε σαν πράξη ερωτική. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Σκιές που χορεύουν μας στο μυαλό μου, με τις σκέψεις παλεύουν, παγώμενες σε ένα κενό, τον έλεγχο μου ξεφεύγουν. Την ψυχή μου να βρω, καταραμένοι δεν έχουν, και όλα αυτά που μπορούσα να πω κατατρεγμένα με τρέχουν. Και φταίω εγώ για όσα μπορούσα να πω, όσα μπορούσα να πω, όσα μπορούσα να πω. Φυλακισμένος σε ένα γιατί που η τύχη το δρόμο πνίγουν, ο χρόνος σαν ρολόι τρολό που οι δείχτες του μαδελίγουν. Σαν πράξη ερωτική, σαν μια χουφτά αγάπη, πως να χωρέσει η λογική, όλα είναι αυταπάτη. Και φταίω εγώ για όσα
μπορούσα να πω. Σαν μπορούσα να πω.